Θα σου δείξω 3 λάθη που κάνουμε κάθε Ιούλιο στο πότισμα. Γιατί πολλές φορές το φυτό δεν χαλάει από τη ζέστη, αλλά από τον τρόπο που προσπαθούμε να το σώσουμε. Πρώτο λάθος, ποτίζουμε μεσημέρι. Εκείνη την ώρα το χώμα καίει, το νερό εξατμίζεται γρήγορα και το φυτό στρεσάρεται. Προτίμησε να ρίχνεις νεράκι νωρίς το πρωί ή αργά το απόγευμα. Δεύτερο λάθος, ρίχνουμε λίγο νεράκι κάθε μέρα. Έτσι βρέχεται μόνο η επιφάνεια, αλλά η ρίζα από κάτω μένει διψασμένη. Καλύτερα να ποτίζεις πιο αραιά και πιο σωστά μέχρι το νεράκι να φτάσει στο βάθος της ρίζας. Τρίτο λάθος, ποτίζουμε όλα τα φυτά με τον ίδιο τρόπο. Όμως άλλο νερό χρειάζεται ένα αρωματικό φυτό που αγαπά τη ζέστη, άλλο ένα ανθισμένο φυτό που διψάει πιο εύκολα και άλλο ένα φυτό που είναι σε γλάστρα και κρατάει περισσότερη υγρασία. Για να είσαι σίγουρος λοιπόν, στείλε μου ένα μήνυμα ή πέρασε από το χώρο μας για να σου δώσουμε τις οδηγίες που χρειάζεσαι.